μια και είναι στα άκρα. Στο κομμωτήρι για παιδικό έχετε πάει, δεν είναι? Λοιπόν, ενώ εσείς θα μας εξηγείτε αυτό το νομικό πρόβλημα που έχει προκύψει, θα σας κάνω δώρο ένα παιδικό. Όχι, ευχαριστώ, δεν έχουμε χρόνο για τέτοια. Είμαι φορτισμένο μέσα σε 2 ώρες το πολύ να σας πετάξω έξω. Ναι, μα μετά δεν είναι θέμα. Ελάτε πρώτα να σας κάνω από το παιδικό και θα σας ανακουφίσει που σας λέω είναι... Η αλήθεια είναι ότι έχω καναλιοκάψει με την αρχή ορθοδοσία. Στο δικαστήριο, Όχι στον υπόδρομο. Συγγνώμη, σε προσάβανα. Ελάτε πάνω από τις καλύτερες τεράστια που πάνω από τα σύνεργα. Όλα είναι έτοιμα. Νομίζει τώρα η Μιρένα ότι με ένα παιδικό θα το πτήσει. Έλα μωρή Ματίνα, έλα σου αλλάξω το look πριν μας αλλάξει κατά τη σύνορα. Μ' αρέσουν τα μαλλιά μου. Σε κανέναν άλλον αρέσουνε, Ματίνα. Όχι. Τότε δώσε την τύχη σου μια ευκαιρία. Υπάρχει και καλύτερη Ματίνα και τι θέλουμε. Παρακαλώ, μήνυμο μάστος, μοιάζει η φωνή μου με τεχνόμια του ερωτήριου που είναι στο μπάνιο. Είναι στο μπάνιο, είπαμε κυρία μου. Να του πω ότι έρχεται σεξι. Ακούστε, είσαι αυτή που μου είπε ότι έρχεται σεξι. Υπάρχει έχω δυσάστανη για εσάς. Μου είπε να μην το ξαναπάρετε, δεν θέλει να σας ξαναδεί και να μην το ξαναερωτήσετε ποτέ. Εντάξει, κουραστική άνθρωπε, θα έρθεις άλλο με μετατή. Ποιος θα το βλέπω? Ή από τις πολλές που παίρνουν και σε ζητάνε. Εντάξει, δεν θα ξαναπάει. Γιατί? Σίγουρα δεν θέλει να την ξανακούσει ποτέ. Γιατί δεν είναι το κάνεις αυτό το πράγμα που λες? Γιατί προσπαθώ να σε βάλω σε νύχιο το όνομα του. Καταλαβαίνω αυτό το λες και εσύ. Για να προσκαλέσεις να έρθει εδώ, δεν σε προσκάλεσα. Αυτό και αυτές τις αυτοτροπές βάστο. Αυτό που εισβάλλεσαι, πες το, μην τρέπεσαι. Κωνσταντίνε, σε εκλυπαρώ να κάτσεις και όσο κάτσεις θέλω να προσπαθήσεις να βγάλεις στον ίσο δρόμο. Αφού δεν σκάτσεις, πες το, πες το. Α, θα πέσω στα σκληρά, θα πέσω. Στα σκληρά. Α, ναι. Πολύ ωραία. Πέσε στα σκληρά πατώματα και πέρασε τα όλα καλά με χλωρίδι. Έχουμε πολλά να πολυμάνουμε ακόμη εδώ μέσα. Ελένη, σε μισό. Ελένη, περίεργο μου φαίνεται το κεφάλι μου. Πού το βλέπεις τώρα το περίεργο, Ματίνα, θα με τρελάνεις? Έγινα ροζ. Και πάρα πολύ καλά έκανες, γιατί εσένα Ματίνα μου, όλη η προσωπικότητά σου είναι ροζ. Το δωμάτιό σου είναι ροζ, αυτά που διαβάζεις είναι ροζ με πιστορήματα, περιμένεις τον πρίγκιπα του παραμυθιού. Οπότε εγώ τι έκανα τώρα? Σαν καλλιτέχνης κομμότρια, πήρα το ψυχικό σου κόσμο και τον έκανα τρίχες. Βέβαια, δεν το συζητώ, η άποψή σου είναι σωστή, αλλά μήπως μου κάνουν τις πέτρες μου, Ματίνα, εγώ είμαι της άποψης ότι από το να περνάς απαρατήρητη καλύτερα να σε κάνουμε με τις πέτρες. Δηλαδή, αν ήμουν στη θέση σου, θα έπαιρνα μια δέκα και θα την έδινα εγώ μόνη μου στον εαυτό μου. Τι λες, ρε Ελένη? Τίποτα τώρα, εγώ είμαι φέιστρο και έτσι όπως σε βλέπω τώρα, αυτός εδώ σκελετός. Χάρη δεν πηγαίνει με το μαλλί, θα έρθω αμέσως. Το είπα ότι θα σας ανακούφιζε το pedicure. Με ανακούφισε, λέει. Εγώ τώρα όλα τα βλέπω ρόζινα. Πάντα βρίσκει τη Σύντα Ματίνα τη βλέπω ρόζι. Όχι, είμαι ρόζι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορεί να ήμουν ένα σήμα το μυκνικάκι, αλλά τώρα είμαι ένα ροζ μυκνικάκι και αυτά δεν είναι τόσο αντιμονό. Λοιπόν, Νικολάκη. Όπως είπαμε, θα φέρετε εσείς να επηρεάσετε τον κύριο καθηγητή. Μη φοβάστε εδώ από εδώ και πέρα, θα είμαι με το μέρος σας. Αρκεί να έρθουμε που και που να μου ρίχνεις ένα παιδικιό. Και να σου πω, άμα γουστάρεις, σου ρίχνω εγώ και μια ρόζα ντάρια εδώ στην τράζα, έτσι αυτή εδώ που σου έρθει κάτω που είσαι να το πω. Και τελείως τζάμπα, τελείως τζάμπα. Μα δεν να πέσει 20.000, λέει πολλά παίρνεις. Α, για κάτε μου όλα τικάρι, δεν θα σας κάνω μια χαρά που πλάσεις, θα δείτε και να πληρώσετε δηλαδή. Σε παρακαλώ Ματίνα, άμα θες συντηρητικό εκτέλεσμα, να πας στο Ραφαέλ, να πας στον Ντάνιελ, να πας στον Άγγελο, εδώ αγάπη μου πληρώνεις καλλιτέχνη. Πες ότι σε εκτέλεσαι, θα ρίξεις. Γιατί δεν σπέταξες έξω το σπίτι Νίκο? Ναι, γιατί 5 φορές που βγάζω το πάτωμα με χλωρίδι, δεν με λυπάτε. Μην ανησυχείτε ρε παλικάρια, κάποια στιγμή θα τις πετάξουμε έξω, αλλά σε κάποια στιγμή. Σε ποια στιγμή? Σε ένα τέταρτο, σε μισή ώρα, σε 2 ώρες. Μπορεί να μην είναι ώρες, να είναι μέρες. Όχ, μπορεί και μήνες. Όχ. Έτσι είναι αυτή η διαδικασία, πρέπει να στάξουμε την αγωγή, να την εθνοκαθίσουμε, να φέρεις πρωτόκολλο, να φέρεις δευτερόκολλο, τριτόκολλο. Μήπως δείχνω μου λέει δικαιολογίες του τριτοκόλλου. Ωραία, αδερφέ, κούλα όμως και εσύ λίγο. Εγώ ξέρεις να περάσεις από εκεί να σπάσεις με το καλό. Ζήτα και στη Μιρένα να σου κάνει ένα παιδικιούρ. Τι λίγο θα ζητήσω να μου κάνω και παιδικιούρ από πάνω. Δεν τις βγάζω καλύτερα τα νύχια με τα νάνια. Εγώ νομίζω ότι αυτό σου λέει Κωνσταντίνα, ένα καλό παιδικιούρ.